Γεια σας, είμαι ο μικρός Τζόκερ ή αλλιώς Λεβεντή Τζόκερ, όπως θέλετε με λέτε βέβαια. Αυτό είναι ένα καινούργιο κανάλι, είναι μια καινούργια εκπομπή που κράζω αυτά που γίνονται στην καθημερινότητά μου και στο σύμπαν που με περιβάλλει. Τώρα ξεκινάμε με το θέμα αυτού του επεισοδίου. Τα γελιά μου. Εξωγήινε! Πού, τι? Άγιος Βαλεντίνος. Η ημέρα που όλοι ερωτεύονται. Η ημέρα που χάνονται πολλές που πολλοί κάνουν σεξ. Η ημέρα που γιορτάζουν όλοι. Λέγονται, δεν λέγονται Βαλεντίνοι. Η ημέρα που πλουτίζει η Durex, η Lacta, η Duo. Τώρα που το σκέφτομαι και η Ion είναι μερικές φορές. Αλλά εγώ προτιμώ τη Lacta. Lacta forever, bitches! Τώρα ένα νέο που θα σας καθυλώσει. Ξέρετε πόσα λεφτά ξοδεύτηκαν αυτή την ημέρα πέρσι του Αγίου Βαλεντίνου? 64 εκατομμύρια δολάρια. 64 εκατομμύρια δολάρια. 64 εκατομμύρια δολάρια. Μ' αρέσει η μακαρονάδα. Πού κολλάει αυτό? Δεν ξέρω, μου βγήκε. Δηλαδή είναι αδιανόητο. 64 εκατομμύρια δολάρια. Δηλαδή μου είχε χτυπήσει το κεφάλι μου στο... Με αυτά τα λεφτά η Ελλάδα θα ξεχρέωνε. Με λίγα λόγια, εσείς οι Βαλεντίνοι τι γιορτάζετε αυτή τη μέρα? Αφού και καλά είστε ερωτευμένοι. Δηλαδή τις 364 ημέρες που απομένουνε δεν είστε ερωτευμένοι. Δηλαδή το δώρο που θα κάνετε στον Άγιο Βαλεντίνο θα δείξει πόσο αγαπάει ο ένας τον άλλον. Μπετόβλακες! Δηλαδή δεν είναι λίγο χαζό να λέτε χρόνια πολλά από τη στιγμή που δεν λέγεσαι ούτε Βαλεντίνος ούτε Βαλεντίνα? Τούσι θε. Τώρα λοιπόν θα πάρω τα γυαλιά μου και θα φύγω. Εξωγήινε! Πού πάλι? Αν σ' άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like. Αν πραγματικά σ' άρεσε το βίντεο, κάνε ένα subscribe. Σ' άρεσε τόσο πολύ, μα τόσο πολύ, κάνε το να πω στους φίλους σου να το δουν όσο περισσότερο άτομα μπορούν. Κι αν δεν σ' άρεσε, ψόφα, δεν υπάρχει Βαλεντίνος!